Γεια σας και καλώς ήρθατε σε Simple Trade Ελλάς. Στο βίντεο αυτό θα κάνουμε ένα weekly review της εβδομάδας που πέρασε, καθώς και θα μιλήσουμε την εβδομάδα που ξεκινά σήμερα, Δευτέρα 24 Οκτωβρίου. Το πρώτο κερί της περασμένης εβδομάδας ήταν το κερί αυτό της περασμένης Δευτέρας. Ήταν ένα πτωτικό κερί, έφτασε χαμηλό μέχρι το 120. Την Τρίτη είχαμε νέο χαμηλό για την εβδομάδα, το οποίο εμένα ήταν και το χαμηλό σημείο που θα βρίσκε ο SPY για την εβδομάδα όλη, το οποίο ήταν το 119.20. Την Τετάρτη είχαμε το λεγόμενο Inside Day, δηλαδή η αγορά διαπραγματεύτηκε μεταξύ του υψηλού και του χαμηλού της περασμένης μέρας. Την Πέμπτη είχα μια συνεδρίαση με υψηλότερο χαμηλό από το 119.20 που είχε γράψει την Τρίτη. Και την Παρασκευή η αγορά άνοιξε με ένα μεγάλο gap up για να γράψει νέα υψηλά για την εβδομάδα και να κλείσει στα ψηλά της, το οποίο ήταν το 124. Όσοι είχατε ακούσει το report της περασμένης εβδομάδος, θα θυμάστε ότι είχαμε αναφέρει ότι στο σημείο αυτό ήταν ο SPY δηλαδή, ότι η αγορά ήταν ευάλωτη σε μια διόρθωση με βασικά σημεία στήριξης το 120, το 119 και το 118. Η αγορά τελικά βρήκε στήριξη στο 119 και συγκεκριμένα στο 119.20. Για την εβδομάδα που ξεκινά σήμερα, αυτό που μπορούμε να πούμε είναι ότι η αγορά έχει μια ανωδική τάση βραχυπρόθεσμα. Το βασικό γεγονός το οποίο δίνει όθηση στην αγορά το τελευταίο διάστημα είναι το ιδιαίτερα bearish sentiment που υπάρχει. Σύμφωνα με μέτρηση της περασμένης Τετάρτης, οι bears είναι ακόμα παραπάνω από τους bulls σε ποσοστό 5%. Με ενδιαφέρον να αναμένουμε το νέο report της Τετάρτης που έρχεται ύστερα από την περαιτέρω άνοδο που έκανε η αγορά. Η αγορά έχει περιθώριο να φτάσει το 125, ίσως και το 126 την εβδομάδα που ξεκινά σήμερα. Τώρα για στήριξη, πρώτο σημείο στήριξης είναι το 122 και έπειτα το 121. Για την εβδομάδα λοιπόν που ξεκινά σήμερα περιμένουμε μια πλαγιοανωδική κίνηση της αγοράς. Μπορεί να διορθώσει λίγο μέχρι το 121, ίσως και το 120, δεν αποκλείεται, αν και το βλέπω δύσκολο, αλλά θεωρώ ότι έχει περιθώριο για να συνεχίσει περαιτέρω την ανωδική της κίνηση. Καλή επιτυχία στο trading για την εβδομάδα που ξεκινά σήμερα.